Γεια σας φίλες και φίλοι Halitex. Καλώς ήρθατε στο Streaming PC Build. Σήμερα θα δούμε ουσιαστικά το PC το οποίο φτιάξαμε εγώ, ο Γιώργος και ο Χρήστος και θα εξηγήσω παραπάνω πράγματα τώρα σε αυτή την εισαγωγή. Για επεξεργαστή διάλεξα τον AMD 3700H γιατί ήθελα να πάω σε έναν επεξεργαστή ο οποίος είναι λίγο έτσι ψηλό budget, όχι πάρα πολύ ακριβώς. Ξέρω ότι υπάρχει ο AMD Ryzen 9, παρόλα αυτά ήθελα να πάω σε κάτι το οποίο είναι καλό για streaming και για παιχνίδια, αλλά όχι σε πάρα πολύ υψηλή τιμή. Για τη μητρική επέλεξα την ASRock Fatality B450 Gaming K4 μητρική, γιατί είναι μια μητρική η οποία μου έχουν προτείνει πάρα πολύ και γενικώς έχει και χαρακτηριστικά όπως USB 3.1 Generation 2. Για την κάρτα γραφικών έμεινα πάλι στην GTX 970. Η 970 είναι μια χαρά κάρτα και πιστεύω ότι σε ό,τι παιχνίδι την βάλω μια χαρά τρέχει. Δεν είχα κάποιο θέμα, οπότε θα επιμείνω σε αυτήν για την ώρα. Στο μέλλον εννοείται πως θα αναβαθμίσω σε κάποια άλλη. Για τις μνήμες επέλεξα να πάω σε 16 GB RAM, γιατί τώρα με βολεύουν αρκετά, πιστεύω 16 για την ώρα. Στο μέλλον μπορώ να αναβαθμίσω σε 32 μέχρι και 64 και πάει λέγοντας. Για το τροφοδοτικό επέλεξα το Corsair TX 650M. Είναι ένα πολύ καλό τροφοδοτικό και πιστεύω ότι ακόμα και το 80 Plus Gold Certification το οποίο έχει μιλάει μια χαρά για το τροφοδοτικό, για το πόσο καλό είναι. Είναι ένα semi-modular power supply που σημαίνει ότι έχει κάποια πράγματα που πρέπει να συνδέσεις μόνος σου. Βέβαια δεν είναι τόσο δύσκολο και ήταν αρκετά απλό να τα συνδέσουμε. Λοιπόν, ο τρόπος εγκατάστασης είναι: βρίσκουμε το βελάκι του επεξεργαστή και το βελάκι της μητρικής και το τοποθετούμε κατάλληλα. Προσέχουμε να μην λυγίσουμε κανένα πινάκι, το βάζουμε προσεκτικά πάνω. Πολύ προσεκτικά. Ωραία. Το κλείνουμε. Και μετά πιέζουμε το μηχανισμό ασφαλείας. Ωραία, και μπήκε ο επεξεργαστής. Και ναι, είναι πιο απλό σε σύγκριση με τη Intel. Ωραία, λοιπόν, οπότε μπαίνει έτσι. Μπήκε. Ναι. Οκ. Τι παράξενος τρόπος αυτός. Θες τέτοιο. Το άλλο, συγγνώμη, το άλλο μπήκε κανονικά. Ναι. Δεν ξέρω αν το πάω πολύ πάνω να σπάσει. Πώς το βλέπεις? Όχι ρε. Δεν σπάσει. Να το. Oh. Μπήκε. Δεν σπάει ρε. Το φαν νομίζω είναι από εκεί. Από εκεί. Ναι, από εδώ. Αν δεν κάνω λάθος, για κάτσε. Τι γράφει εκεί? Αυτό εδώ, μήπως μπροστά. Εκτός αν το έχουν εκεί πάνω, ναι, μπορεί να το έχουν και εκεί πάνω. CPU fan 1, CPU fan 2. Από εδώ πέρα είμαστε. Ναι. Ναι, σε κάποιες μητρικές για κάποιο λόγο τα έχουν μετακινήσει τέρμα πάνω. Στην παλιά μου μητρική ήταν κάπου εδώ, δεν θυμάμαι τώρα. Όσον αφορά για τις μνήμες, προτιμότερο είναι να έχετε 2 στικάκια RAM για να μπορείτε να έχετε αυτό που λέμε dual channel memory, έτσι ώστε να μπορείτε να ξεκλειδώσετε το μέγιστο δυνατό που μπορεί να κάνει ο επεξεργαστής σας. Εντάξει, και γι' αυτό είναι καλό να παίρνετε μητρικές με 4 slots για RAM, οπότε να βάλετε 2 στην αρχή και αν χρειάζεστε να αναβαθμίσετε βάζετε άλλα 2. Και γενικώς ο τρόπος που εγκαθιστάτε τις RAM είναι συγκεκριμένος. Μπορεί να ρωτήσετε για ποιο λόγο δεν είναι το ένα ή μία μνήμη κοντά στην άλλη. Είναι γιατί πρέπει να μπουν σε συγκεκριμένα slots, γιατί διαφορετικά δεν θα μπορεί να ανοίξει το σύστημα. Μέσα στη μητρική έχει ένα χαρτάκι που σας γράφει σε ποια θέση να το βάλετε. Εδώ πέρα μας λέει μπαίνει στην α2β2 που είναι αυτή και αυτή. Τέλεια. Ανοίγουμε το μπρατσάκι, σφινώνουμε από τη μία. Επίσης, αν θέλετε να το κάνετε ακόμα πιο εύκολα, μπορείτε να προσθέσετε την ψύκτρα μετά, εφόσον εγκαταστήσετε τον επεξεργαστή. Η μαμά ψύκτρα δεν έχει θέμα. Εντάξει, η συγκεκριμένη δεν έχει, αλλά άμα εγκαθιστάτε μια μεγαλύτερη ψύκτρα, καλά θα κάνετε να την εγκαταστήσετε μετά την εγκατάσταση των μνημονών. Το έχω ανοίξει μόνο. Κάτι μου λέει πως ναι. Τώρα μπήκανα.
Ωραία, να είμαστε σίγουροι. Οκ. Δεν έχει σφινώσει καλά αυτό εδώ. Ωραία, εντάξει. Άρα ακούσουμε τα κλάτσα. Αφού βάλαμε τον επεξεργαστή και τις μνήμες, πριν περάσουμε στο κουτί, καλό είναι να τσεκάρουμε ότι δουλεύει. Οπότε θα χρειαστούμε το τροφοδοτικό. Ωραία. Όπως είπαμε και στην αρχή, για τροφοδοτικό διαλέξαμε το Corsair TX 600. 50. Ωραία. Πες του λίγο για τις πιστοποιήσεις, τι χρειάζεται να παίρνουμε αυτά. Α, ναι, εσύ. Ευχαριστούμε Χρήστο για την πάση. Κάθε τροφοδοτικό λοιπόν μπορεί να δείτε ότι έχει στις περιγραφές ένα 80 plus bronze, 80 plus gold. Κάποιοι δεν γνωρίζουν τι είναι αυτό και 80 plus bronze, gold, silver και platinum είναι certifications τα οποία έχουν κάποια τροφοδοτικά και λέω κάποια γιατί κάποια μπορεί να μην το έχουν αυτό. Είναι για να μην καταναλώνουν ουσιαστικά πλήρη, έτσι ακριβώς 650 W. Ουσιαστικά σώζει ενέργεια σε σύγκριση με ένα κανονικό τροφοδοτικό. Μπορεί να εξηγήσει λίγο περαιτέρω ο κύριος Γιώργος εδώ πέρα. Δεν εξηγώ τίποτα. Οκ, εντάξει. Θα τα κάνω βίντεο. Θα το κάνει βίντεο Κάνουμε πάντως. και την κάρτα με τροφοδεσία. Ναι. Λοιπόν, οπότε θα χρειαστούμε και έξτρα καλώδια από εδώ, Ναι. Μόνο για την κάρτα γραφικών. Για αρχή. PCI καλώδια. Ναι. Πολύ ωραία συσκευασία, λοιπόν. Σαν να κάνεις λίγο φασαρία. PCIe, το πέτυχα. Για την πρώτη. Ένα μπισκοτάκι στον κύριο Αντώνη. Αχα, no. Ένα PC build βασικά θέλω. Και μόνο. Και άλλο. Σε άλλο. Κι άλλο. Τι να το κάνεις. Ωραία. Εντάξει. Πάμε. Οκ, αυτό νομίζω είμαστε, για κάτσε να είμαστε σίγουροι, είναι PCIe λέει, οπότε εντάξει μας. Τι είναι το καλώδιο της τροφοδοσίας που το πέταξα. Το πέταξε, να το. Φέρε και το καλώδιο της τροφοδοσίας. Ναι, αρχικά να συνδέσουμε. Άστο. Φέρε το καλώδιο σου. Βάλτε το στην πρίζα. Ωραία. Επίσης εμείς πρέπει να εγκαταστήσουμε κάρτα γραφικών γιατί ο επεξεργαστής δεν έχει εσωτερικά ή ενσωματωμένα για την ακρίβεια γραφικά. Δηλαδή δεν έχει αυτό που λέμε APU, που σημαίνει ότι δεν μπορούμε να συνδέσουμε απευθείας καλώδια στη μητρική που είναι η κάρτα η ενσωματωμένη που έχει ο επεξεργαστής. Γι' αυτό και αναγκαστικά θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε μια κάρτα γραφικών, αυτή που χρησιμοποιώ τόσο καιρό. Και αφού τα συνδέσουμε όλα, δοκιμάζουμε να δούμε αν παίζει. Βραχυκλώνουμε με ένα κατσαβίδι το κουμπάκι κάτω για να πάρει ρεύμα. Ναι. Δεν πρόκειται να πάθει τίποτα το PC. Απλά εμείς κοιτάζουμε να δούμε το μυστράκι. Θα πάρει μπρος. Ναι, πήρε μπρος. Οκ. Τώρα απλά κοιτάμε να κάνουμε αυτό που λέμε αν κάνει post το σύστημα. Αν και ζούμε. Κοιτάμε να δούμε αν κάνει post το σύστημα. Αν δεν ξέρετε τι σημαίνει αυτό, είναι ένα βήμα για να δείτε άμα ανοίγει ο υπολογιστής. Καλό είναι να το κάνετε, αν θέλετε την άποψή μας, πάντα να τσεκάρετε προτού εγκαταστήσετε τον υπολογιστή στο κουτί, άμα δουλεύει πρώτα, μην χρειαστεί κάποιο έτσι βήμα αυτό που λέμε troubleshoot και τέτοια. Οπότε, ναι, για να δούμε. Ποστάραμε, οκ. Λοιπόν, κλείνουμε και πάμε να βάλουμε στο κουτί. Ναι, οι μνήμες αναγνωρίζονται κανονικά, οπότε είμαστε εντάξει. Ναι. Λοιπόν, ας περάσουμε στο κουτί. Είναι το Big Wide Pure 500. Ναι, 500 base black. Τώρα πρωτού ρωτήσουν κάποιοι γιατί δεν πήγαμε γυάλινο εδώ πέρα. Είναι γιατί αρχικά δεν θέλω τόσο πολύ να δείξω το κουτί και δεύτερον, εντάξει, ήταν λίγο πιο ακριβό με το. Λοιπόν, είναι ωραίο και ήσυχο φαίνεται κουτάκι, έχει χρονομονωτικό από πάνω. Επίσης έχει και φίλτρα σκόνης, αν θέλετε να εγκαταστήσετε. Έχει ηχομονωτικό μπροστά. Το βάλουμε στην άκρη. Ωραία. Επίσης στο κουτί θα έρθει προεγκαταστημένα 2 ανεμιστηράκια. Αν θέλετε στο μέλλον μπορείτε να εγκαταστήσετε άλλα 2 μπροστά. Για αρχή έχει ένα εδώ το οποίο είναι πίσω και ένα μπροστά. Ηχομονωτικό πίσω. Και Το από το πάνω. κάτι το οποίο αγαπάω με αυτό το κουτί και γενικά με κουτιά έτσι τέτοιας φύσης είναι ότι έχει χώρο για cable management. Δεν έχει πάρα πολύ, έχει 2 δάχτυλα περίπου. Εντάξει, δεν έχει Οπότε πάρα θα πολύ. πάνε μια χαρά τα καλώδια. Αν βάλεις ανεμιστήρες πάνω όπως μια υδρόσβηξη σου δίνει
να βάλεις φιλτράκι για να μην μπαίνει σκόνη. Και αυτό μαγνητικό όπως και το άλλο. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αυτό για αρχή, δεν θα βάλουμε ανεμιστήρες πάνω. Επίσης. Και ηχομονωτικό μπροστά. Εκεί. Όπως και φίλτρα για τη σκόνη. Κάπως πρέπει να βγαίνουν αυτά. Αν δεν κάνω λάθος, έχει. Μπορεί και όχι. Μάλλον όχι. Βγαίνουν, τα τραβάς και βγαίνουν. Τα τραβάς και βγαίνουν. Ορίστε. Για ο Σαράπαλης 2020. Οπότε έχει και φιλτράκια μπροστά. Δηλαδή από εδώ πέρα που κάνει εισαγωγή του αέρα, έχει φίλτρο για σκόνη. Ωραία. Οπότε έχουμε το κουτί μας εδώ πέρα. Βάζουμε τη μητρική να δούμε πού θα μπουν οι βίδες, αν δεν τις έχει έτοιμες. Βρίσκουμε τις κατάλληλες βίδες που θα βιδώσουν στις βάσεις. Καλό είναι να τις δοκιμάσετε πριν βάλετε τη μητρική, μη σφινώσει τίποτα. Άρα. Τελεία. Θα βάλουμε ένα εδώ κάτω. Και που αλλού πάνω έχει. Πάνω αν δεν έχει. Μάλλον δεν έχει. Έχει. Δεν κάνω λάθος. Οκ. Βάζουμε πρώτα το iOS Shield εδώ πέρα. Ναι, το οποίο το προσαρμόζεται με βάση τη μητρική. Ένας τρόπος υπάρχει. Έτσι δεν μπαίνει. Ναι, έτσι. Okay. Τώρα αυτό. Από πίσω. Α, από εδώ. Yep. Σύγχυση καλύτερο κουτί. Οπα. Νομίζω σφήνωσε. Αφού βάλουμε την μητρική στο κουτί, αρχίζουμε και βιδώνουμε όπου έχει τις τρύπες. Πρώτο το τροφοδοτικό να το έχουμε έτοιμο, να μην αργούμε πολύ. Λοιπόν, το τροφοδοτικό, συγκεκριμένα σε αυτό το κουτί και σε κάποια άλλα κουτιά, εξαρτάται δηλαδή, θα πρέπει να το κάνετε mount και έχει 4 βίδες, οι οποίες το ξεβιδώνετε. Να μπαίνει από μπροστά όλο. Ναι. Και απλά Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. και απλά το ορίζετε εσείς όπως θέλετε. Ναι, απλά πρέπει να το κάνουμε slide από εδώ. Ναι. Λοιπόν, και αφού βιδώσαμε τις βίδες, Σχεδόν όλες. περνάμε το τροφοδοτικό μέσα. Εμείς θα επιλέξουμε να βάλουμε το ανεμιστηράκι από κάτω, γιατί έτσι κι αλλιώς έχει φιλτράκια για τη σκόνη, οπότε δεν υπάρχει θέμα. Ναι. Αλλά μπορείτε να το βάλετε και ανάποδα. Okay. Και αφού μπει, βιδώνεις τις χειρόβιδες. Φτιάξαμε λίγο τα καλώδια και αλλαγή για την ομάδα μας στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ, ο Χρήστος, ο κύριος. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, οκ. Όσοι παραπανιώσεις θα που είναι το πέμπτο του παιδί που φαίνεται στο βίντεο. Ωραία, λοιπόν, αρχικά μήπως έχει στα αξεσουάρ. Ναι, ισχύει να βάλουμε πρώτα αυτόν. Όχι. Θα δουλεύει αύριο. Μάλλον. Ναι, υπόψη απλά να προσέχετε. Λοιπόν, έχει βιδούλες. Αυτές εδώ, έτσι. Αν δεν κάνω λάθος. Ό,τι βλέπετε εδώ πέρα έχει πολύ καλώδιο ακόμα. Αλλά αυτό θα φτιάξει. Με ένα timelapse. Λοιπόν, κάναμε cable management και βάλαμε έναν δίσκο και έναν SSD. Ο SSD είναι από μπροστά. Μισό. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Αλλά θα φανεί τώρα. Ούτε πρόκειται. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα. Εδώ πάνω. Ένας SSD. Ωραία. Και τώρα. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα για Της να κάρτας. καταστήσουμε την κυρία κάρτα γραφικών. Okay, λοιπόν. Το έχεις ανοίξει. Για περίμενε λίγο. Εντάξει, νομίζω.
Να δούμε αρχικά. Και εντάξει είμαστε. Αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Το έκανε το plug. Ναι, το έκανε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας βοήθησε. Αν θέλετε να φτιάξετε ένα PC. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις όσον αφορά θέματα υπολογιστών, PC building και τέτοια, μπορείτε να μας τα στείλετε στο Discord. Έχουμε Discord από κάτω στην περιγραφή. Απαντάμε όσο μπορούμε. Εννοείται. Καθημερινά. Αυτά. Ελπίζουμε ο Χρήστος να μην κάνει ένα εξάμηνο εμφανιστεί το κανάλι. Τώρα που τον βρήκαμε. That's all. Δεν Τα πειράζει. λέμε στο επόμενο Θα επεισόδιο. το φέρουμε σε κάποιο χάλι stream για εσάς που αναρωτιέστε και ναι, θα τα πούμε. Γεια σας. Στο επόμενο. Bye. Bye.